Αγαπημένο γλυκό του κουταλιού φιρίκι. Και αυτή είναι η συνταγή μας για σήμερα. Ένα πανεύκολο γλυκό με λίγα υλικά και απίστευτα νόστιμο. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Εφη και το Sweetwalks και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε αυτά τα μικρά πεντανόστιμα μήλα και θα τα μετατρέψουμε στο πιο νόστιμο γλυκό. Θα ξεκινήσουμε κόβοντας τα μήλα μας στη μέση. Θα αφαιρέσουμε το εσωτερικό και τη φλούδα. Και θα τοποθετήσουμε τα μήλα μας σε ένα μπολ, ώστε να τα ζυγίσουμε αφού τα καθαρίσουμε όλα. Τα μήλα μας είναι μισό κιλό, οπότε θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια ζάχαρη και 400 γραμμάρια νερό. Θα πάρουμε ένα σκεύος, θα προσθέσουμε τα μήλα, τη ζάχαρη, το νερό, ένα κλονάρι αρμπαρόριζα δίνει υπέροχη γεύση σε αυτό το γλυκό, μία κάψουλα βανίλιας και ένα ξύλο κανέλας. Και θα βράσουμε το γλυκό σε μέτρια φωτιά για περίπου 25 λεπτά. Κατά τη διάρκεια που βράζει το γλυκό μας, επειδή είναι ευαίσθητο, δεν θα ανακατέψουμε με κάποια σπάτουλα, αλλά θα ανακοινούμε το σκεύος. Όσο βράζει, βλέπετε βγάζει αφρό ολόκληρα, με ένα κουτάλι μπορούμε να τον αφαιρέσουμε. Τα 25 λεπτά πέρασαν, θα σβήσουμε το γλυκό και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Και τόσο εύκολα και γρήγορα είναι πανέτοιμο. Δείτε πόσο υπέροχο χρυσαφένιο χρώμα έχει πάρει. Η μυρωδιά του είναι απίστευτη. Είναι ένα γλυκό ονειρεμένο. Εάν θέλουμε να το διατηρήσουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα, θα τοποθετήσουμε το γλυκό μας σε αποστηρωμένα βάζα. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Έχει υπέροχο χρώμα, είναι τέλεια βρασμένο, το σιρόπι του έχει δέσει καταπληκτικά, είναι ένα πάρα πολύ εύκολο και νόστιμο γλυκό. Εύχομαι να σας αρέσει η συνταγή και να την ετοιμάσετε. Θα περιμένω στα σχόλια τη γνώμη σας. Δείτε πόσο ωραία κόβεται. Είναι φανταστικό, παιδιά, πραγματικά. Αγαπημένοι μου φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εάν δεν έχετε έρθει ακόμη στην παρέα μας, θα σας περιμένω με πολύ μεγάλη αγάπη. Σας στέλνω τα φιλιά μου και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.